Καλησπέρα, καλησπέρα. Ο κόσμος των αεροπλάνων, οι σαγίνοι που ασκούν σε μικρούς και μεγαλύτερους, είναι αξία σταθερή και αταλάντευτη. Το όνειρο για πολλά παιδιά είναι να γίνουν πιλότοι ή μηχανικοί αεροσκαφών. Κάποιοι εξ αυτών το έκαναν πραγματικότητα και μπήκαν στα άδυτα του κόσμου της αεροναυπηγικής. Κάποιοι μάλιστα άνοιξαν φτερά και πέταξαν μακριά ή για την ακρίβεια φροντίζουν για αυτούς που πετούν μακριά. Η ίδρυση της Altum Engineering AP και η έδρα της εταιρείας στην Πάτρα δημιούργησε νέα δεδομένα στους λάτρες της αεροναυπηγικής. Αφορά μια πραγματικά καινοτόμα επένδυση για τη χώρα μας, που βασίζεται σε καινοτόμες τεχνολογίες και αποσκοπεί στην ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας των προϊόντων στους τομείς της βιομηχανίας και των μεταφορών, προσφέροντας παράλληλα υπηρεσίες σε υψηλά επίπεδα ποιότητας και αποτελεσματικότητας. Παράλληλα, το πεδίο έρευνας της εταιρείας αποτελεί αντικείμενο στο οποίο πραγματοποιούνται σημαντικές τεχνολογικές καινοτομίες. Κατάφερε να συνδέσει το Αμβούργο με την Πάτρα αποτελεσματικά και καινοτόμα, ίσως και πιο εύκολα από ό,τι συνδέεται η Πάτρα με την Αθήνα. Η εταιρεία Altum ιδρύθηκε τον Ιανουάριο του 2013, όπως είπατε από τον κύριο Θωμά, ο οποίος ζει και εργάζεται στην Γερμανία και είναι ιδρυτής και της μαμάς εταιρείας, της Altum GmbH. Ο κύριος Θωμάς είναι από τους Έλληνες αυτούς που αγαπούν την Ελλάδα και θέλουν να τη βοηθήσουν με όποιο τρόπο μπορούν. Και πίστευε και πιστεύει ότι η συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Πάτρας και η στέγαση της εταιρείας στο Επιστημονικό Πάρκο θα ήταν δύο πολύ σημαντικά πλεονεκτήματα για την εξέλιξη της εταιρείας και την ανάπτυξή της. Το γεγονός όμως ότι το 2013 η κρίση είχε εμφανιστεί. Ο όρος καινοτομία φάνταζε τρομερός και δυσβάσταχτος για τους νέους και για τους μεγαλύτερους. Πώς πήρε το OK από την ψυχή του, τι ήταν αυτό που του έδωσε τον καταλήτη να πει ότι θα επενδύσω στην Ελλάδα της κρίσης με μια καινοτόμα επιχείρηση? Κοιτάξτε, επειδή η Altum Engineering AP είναι κατεξοχήν εξαγωγική εταιρεία, δηλαδή εξαρτώμαστε καθαρά από την ευρωπαϊκή και τη διεθνή αγορά. Δεν έχουμε να κάνουμε με την Ελλάδα της κρίσης. Δεν βλέπετε δηλαδή κρίση στην αγορά? Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει κρίση στην αγορά ακόμα και στη Γερμανία. Αλλά επειδή η Altum GmbH, όπως σας είπα, έχει ένα πολύ καλό όνομα στην αγορά, στην Γερμανία, και οι πελάτες της την εμπιστεύονται, ο κύριος Θωμάς είναι και από τη φύση του πολύ αισιόδοξο άτομο. Το πίστεψε αυτό το μεγάλο εγχείρημα και το έκανε. Τελικά, ποια είναι η Altum? Τι είναι αυτό που στέλνουμε ως μήνυμα, που φεύγει από την Πάτρα, πάει πιο εύκολα στη Γερμανία και πιο δύσκολα στην Αθήνα? Ποια είναι η Altum? Η Altum είναι μια εταιρεία υψηλής τεχνολογίας, η οποία ειδικεύεται στον τομέα της αεροναυπηγικής. Η Altum έγινε με 100% επένδυση από τη Γερμανία, με κεφάλαια από Γερμανία, και όπως σας είπα απευθύνεται κυρίως στην ευρωπαϊκή αγορά. Οι μεγαλύτεροι της πελάτες είναι η Airbus και η Rheinmetall, οι οποίοι είναι κολοσσοί στον κλάδο αυτό. Κύριε Θωμά, συνδεόμαστε από την Πάτρα με τη Γερμανία και βέβαια εσείς είσαστε αυτός ο οποίος έχει καταφέρει να συνδέσει πιο γρήγορα την Πάτρα με το Αμβούργο από ό,τι συνδέει την Πάτρα με την Αθήνα, κύριε Θωμά. Πώς το πετύχατε αυτό? Πώς το πετύχατε αυτό, κύριε Θωμά? Πώς το πετύχατε αυτό?
Και αυτό είχε μια μεγάλη διαδικασία, γιατί κάναμε ορισμένες έρευνες και εμείς με διάφορα πανεπιστήμια, με διάφορες χώρες στην Ελλάδα. Και μετά από 1,5 χρόνο αποφασίσαμε να κάνουμε την εταιρεία, να ιδρύσουμε την εταιρεία και να είναι η έδρα η Πάτρα και η συνεργασία καλή με το Πανεπιστήμιο. Αυτή ήταν η λόγη. Και το πιο πολύ το βάθος για μένα να κάνω κάτι στην Ελλάδα. Κύριε Θωμά, κατάγεστε από την Ελλάδα, είσαστε Έλληνας που η καρδιά χτυπάει εδώ, όπως ξέρουμε όλοι πολύ καλά. Όταν φύγατε όμως, ποιος ήταν ο στόχος σας και ποιο ήταν το όραμά σας τότε, στην αρχή σας, να σας πάω χρόνια πίσω? Χρόνια πίσω είναι δύσκολα, γιατί εγώ έφυγα μικρός, έφυγα 9 χρονών. Στην τρίτη δημοτικού πήγα τότε. Ούτε καν ξέραμε, όταν ήρθα εδώ ήταν Φεβρουάριο του 70, είχε κάτι και εγώ ούτε ρούχα δεν είχαμε τότε. Είχα ένα κοντό πατελονάκι, γιατί είχα φύγει από την Ήπειρο και ήταν καλό καιρό και ήταν Φεβρουάριο. Και ήρθαμε εδώ πέρα, είχε μισό μέτρο που πιόνι τότε από το 1970 και βάλαμε με την πλάκα όλα τα παιδιά, και τα αδέρφια μου. Ο μικρός αδερφός μου ήταν ένα χρόνο τότε, οι αδερφές μου είναι ανά 2 χρονών μεγαλύτερες από μένα, αλλά τότε καθόλου δεν σκεφτόμουν τι θα γίνει 30 ή 40 χρόνια αργότερα. Έχουμε πολλά χρόνια. Είναι τώρα ακριβώς 4 χρόνια και μισό. Το μόνο σίγουρο είναι ότι τότε, σαν μικρό παιδάκι, δεν το σκεφτόσασταν, αλλά σκεφτόσασταν ότι εγκαταλείπετε το σπίτι. Κάτι που σήμερα επαναλαμβάνεται πάλι με την κρίση, κύριε Θωμά. Πολλοί είναι αυτοί, είτε στην ηλικία των 10 ακολουθούν τους γονείς τους, είτε στην ηλικία των 18 παίρνουν τη βαλίτσα τους γιατί δεν βρίσκουν δουλειά. Πάντως, πολλοί είναι αυτοί που εγκαταλείπουν το σπίτι τους χωρίς να το θέλουν, αλλά εξαναγκασμένοι από τις συνθήκες. Σε αυτού λοιπόν έρχεται τώρα ο όρος καινοτομία να δώσει τη λύση. Θέλω όμως με εσάς να κουβεντιάσουμε ποιο είναι το στίχημα που πρέπει πρώτα να κερδίσει κάποιος πριν καινοτομήσει. Μπορούν όλοι να καινοτομήσουν, μπορούν όλοι να δοκιμάσουν την τύχη τους, να γίνουν επιχειρηματίες και να ξεκινήσουν μια startup επιχείρηση? Εγώ νομίζω ναι. Είναι θέμα θέλησης και λίγο οργάνωση, γιατί το επίπεδο στην Ελλάδα είναι... Το διαπιστώσαμε πολλές φορές και εμείς και ακόμα τα παιδιά που δουλεύουν στην Πάτρα, στην Άλτο, είναι καλό το επίπεδο. Οπότε κάθε ένας από αυτούς, αν έχει μια ειδική ιδέα, μπορεί να καινοτομήσει και να κάνει κάθε εταιρεία. Εγώ δεν το βλέπω πολύ θετικό. Βέβαια, ο χαρακτήρας του ανθρώπου είναι εδώ η διαφορά. Μερικοί είναι λίγο πιο προβληματικοί, άλλοι θέλουν να έχουν μια σιγουριά, άλλοι θέλουν, ο καθένας είναι λίγο διαφορετικός. Υπάρχουν εταιρείες στην Ελλάδα και στην Πάτρα, οι οποίες ασχολούνται με την τεχνολογία, παράγουν γνώση, παράγουν καινοτομία και ευτυχώς τα νέα παιδιά, γιατί το επιστημονικό δυναμικό της Ελλάδας και ιδιαίτερα της Πάτρας είναι πολύ υψηλού επίπεδου, από ό,τι μας λένε κιόλας και στη Γερμανία. Ευτυχώς μας ανατέθηκε ένα μεγάλο project από την Airbus πρόσφατα, το οποίο είναι ανάθεση από την Rheinmetall και εμείς είμαστε εργολάβοι της Rheinmetall. Αυτό το μεγάλο project έχει να κάνει με την κατάρτιση των τεχνικών εγχειριδίων του Α350 της Airbus, του καινούριου αεροσκάφους. Και η μονάδα της Πάτρας έχει αναλάβει να κάνει 2 τεχνικά εγχειρίδια. Επομένως, η μονάδα της Πάτρας έρχεται σε συνεργασία και με άλλες μονάδες που βρίσκονται σε άλλη ήπειρο, στην άλλη άκρη της γης που λέμε απλά, και έτσι συντίθεται το Airbus, αυτό που εμείς θέλουμε να ταξιδεύουμε με ασφάλεια βέβαια. Εμείς είμαστε κατευθείαν συνδεδεμένοι με τους υπολογιστές με το SAP της Airbus και κατευθείαν όλες οι φιγούρες ας πούμε, που στέλνουμε πάνε κατευθείαν σε αυτό το κεντρικό σερβερ. Αλλά εμείς δεν είμαστε μόνοι μας. Έχουμε την επιστημονική ομάδα του Αμβούργου, την επιστημονική ομάδα της Γκέρα, γιατί η Άλτον είναι σε 2 πόλεις στη Γερμανία, όπως επίσης
και τους υπεργολάβους στην Πολωνία και στην Ινδία, οι οποίοι επίσης δουλεύουν για το συγκεκριμένο project. Για να πάμε λίγο όμως και στο χώρο σας. Πάμε. Και εδώ, κύριε Γεωργιάδου, είναι ο χώρος... Είναι ο χώρος συσκέψεων. Χώρος συσκέψεων. Εισάρχον, Κυριαρχεί το λευκό, βέβαια. ναι, μας αρέσει το λευκό. Σας αρέσει το Και λευκό. είναι και ένα από τα χρώματα της εταιρείας. Τα Ναι. χρώματα της εταιρείας είναι λευκό, γκρι και κόκκινο. Επομένως, και το λευκό σε όλους τους χώρους ίσως συνδέεται και με αυτόν τον τρόπο. Είπαμε Ναι, όμως ότι εσείς ναι, είσαστε ναι, και ναι. αρχιτέκτονας, άρα συνδυάζεται και αυτό, συνδυάστηκε. Έπαιξε ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Εδώ θέλω να σας πω ότι δεν είχα καμία επέμβαση από τον κύριο Θωμά όσον αφορά τις επιλογές, είτε τις χρωματικές, είτε των επίπλων. Με είχε αφήσει 100% ελεύθερη να κάνω ό,τι θέλω. Αλλά το πιο ωραίο ήταν όταν ήρθε και το είδε το γραφείο την πρώτη φορά που το είδε, μου είπε ότι μοιάζει αρκετά με το γραφείο του Αμβούργου. Που δεν το είχατε δει εσείς. Όχι. Απίστευτο. Και μου έκανε φοβερή εντύπωση. Η χημεία τελικά των συνεργατών. Ναι. Φαίνεται η καλή μέρα από το πρωί. Και ίσως και γι' αυτό μου έδειξε και εμπιστοσύνη και με άφησε ελεύθερη να δημιουργήσω. Εσείς όμως δημιουργήσατε στην Πάτρα, αλλά δεν είστε από την Πάτρα. Η έδρα της εταιρείας είναι τώρα στην Πάτρα, εσείς ήρθατε μόνο για την Άλτον. Ήρθα μόνο για την Άλτον, ήρθα από την Αθήνα, ναι, όπου δούλευα όλα αυτά τα χρόνια στην Αθήνα και... Σε ίδιο αντικείμενο ή κάνατε και αλλαγή αντικειμένου? Όχι, έκανα εντελώς μεταστροφή αντικειμένου. Ναι. Ναι, δούλευα σε μεγάλη τεχνική εταιρεία και δούλευα πάνω στο αντικείμενό μου. Παρατήσατε δηλαδή, αφήσατε, ας μην πούμε παρατήσατε. Όχι, το άφησα, ναι. Το αφήσατε. Ήταν μια επιλογή, νομίζω, που ήρθε με το χρόνο και ήρθε και ομαλά, δεν προέκυψε κάτι έτσι... Ήταν η καινοτόμα πρόταση που σας δελέασε. Ναι, με δελέασε πάρα πολύ η προοπτική αυτής της εταιρείας και με δελέασε πάρα πολύ το γεγονός ότι θα είχα να κάνω με νέο κόσμο, με νέους επιστήμονες. Και αυτό ήταν έτσι ένα πολύ μεγάλο κίνητρο για μένα. Μια startup εταιρεία χρειάζεται ένα πρόγραμμα, μια επιδότηση, μια ένταξη σε αναπτυξιακό νόμο για να αναπτυχθεί, για να στηριχθεί. Κοιτάξτε, εμείς δεν έχουμε κάποια τέτοια υποστήριξη. Πιστεύω όμως ότι μια τέτοια βοήθεια θα ήταν πολύ σημαντική για μια εταιρεία σαν τη δική μας. Αυτή τη στιγμή είμαστε 11 άτομα, 11 συνεργάτες, με προοπτική όμως να γίνουμε... Να ανοίξει η βεντάγια. Να επεκταθεί η εταιρεία και να φτάσουμε τους 25. Η εταιρεία ασχολείται με τους τομείς της ανάλυσης τάσεων, τον έλεγχο και την υπολογιστική ρευστοδυναμική των αεροπορικών συστημάτων, ενώ αναλαμβάνει την ανάλυση και τη συγγραφή των εγχειριδίων για όλα τα εξαρτήματα των αεροσκαφών. Ο Χρήστος Χαμακιώτης είναι απόφοιτος του Τμήματος Μηχανολόγων και Αεροναυπηγών Μηχανικών του Πανεπιστημίου Πατρών και ασχολείται με την ανάλυση τάσεων. Αεροναυπηγός, δυστυχώς και ειδικά από και παλιότερα, δηλαδή το ξέραμε ότι είναι επιστημονική φαντασία η Ελλάδα. Ναι. Και είχατε σκεφτεί ότι μπορεί να φεύγατε? Το είχα σκεφτεί, ναι. Το είχα σκεφτεί. Ωστόσο, είναι δύσκολη απόφαση. Δεν είναι εύκολο καθόλου. Και αν έχεις και λόγους να σε κρατάνε ή να το πω πιο έτσι ειλικρινά, αν είσαι και λίγο πιο συναισθηματικός, θα το σκεφτείς πολύ σοβαρά. Μετά είναι και λίγο θέμα προσωπικής, ας πούμε, φιλοσοφίας, κατά πόσον προτιμάς να φύγεις και να αφήσεις κάποια πράγματα πίσω σου, όπως τη χώρα μας και από το κλίμα, την πόλη, τη χώρα, την πόλη σου, τους ανθρώπους σου κλπ. Ναι. Ωστόσο η αλήθεια είναι ότι όταν τα πράγματα δυσκολεύουν πάρα πολύ και το πρόβλημα πλέον κάποιες φορές δεν είναι απλά
να βρω μια δουλειά συγκεκριμένη στον τομέα μου και το πρόβλημα είναι ότι δεν έχω καν δουλειά και έχω φτάσει, ας πούμε, να στέλνω βιογραφικά σαν αποθηκάριος, που λέει ο λόγος. Υπάρχουν συμφοιτητές σας που έστειλαν σαν αποθηκάρης, σαν σερβιτόροι. Θέλω να πω εντελώς διαφορετικό αντικείμενο εργασίας από ότι στην αεροναυπηγική που ασχολείστε εσείς και που σπουδάσατε. Στην αγωνία των κάποιων ανθρώπων, κάποιων παιδιών να βρουν δουλειά και να εξασφαλίσουν τα προστοζήν, φυσικά ο άλλος πλέον αρχίζουν και καταραίουν όλα τα γούστα ότι έχω σπουδάσει κάτι συγκεκριμένο ή κάτι εξειδικευμένο. Οπότε, από τη στιγμή που παίρνει μια απόφαση και λες παραμένω στην Ελλάδα ή παραμένω στην Πάτρα, ας πούμε, επειδή και εγώ είμαι από Πάτρα, που ξέρουμε πώς είναι τα πράγματα, μετά είναι καθαρά θέμα ότι θα στείλω βιογραφικά οπουδήποτε. Η ανάλυση τάσεων, στοιχείων μηχανών και κατασκευών χρησιμοποιείται στην έρευνα και στο σχεδιασμό κατασκευών, είτε πρόκειται για μηχανικά μέρη, είτε για ολόκληρο τον σκελετό και τη δομή ενός αεροσκάφους. Έχει εφαρμογή σε διάφορες κατασκευές, από τα βιομηχανικά προϊόντα που προορίζονται για την κατανάλωση έως την αεροναυπηγική, την αυτοκινητοβιομηχανία αλλά και την κατασκευή πλοίων. Αποτελεί βασικό τμήμα του σχεδιασμού ενός στοιχείου, καθώς συμβάλλει στην παραγωγή ασφαλών, αξιόπιστων και βελτιστοποιημένων σχεδίων ανάπτυξης προϊόντων. Η ανάλυση τάσεων πρακτικά προσφέρει τη δυνατότητα προσομοίωσης της πραγματικότητας χωρίς να είναι απαραίτητες οι δοκιμές σε φυσικά πρωτότυπα, παρέχοντας στους κατασκευαστές τη σημαντική εξοικονόμηση σε κεφάλαιο αλλά και σε ανθρώπινους πόρους που είναι βασικό ζητούμενο στο σημερινό εντυνόμενο παγκόσμιο ανταγωνισμό. Έτσι, οι κατασκευαστές θα μπορούν να αναγνωρίσουν τα σημεία αστοχίας που θα εμφανιστούν στα προϊόντα πριν την κατασκευή τους, ελαττώνοντας το χρόνο ανταπόκρισής τους στην αγορά και το κόστος εγγύησης, ενώ την ίδια στιγμή ελαττώνουν το κόστος υλικού, χωρίς βέβαια να μειώνεται η εγκυρότητα των κατασκευών. Δεν υπάρχει τίποτα δύσκολο, αρκεί να το αποδομήσεις. Αν το αποδομήσεις τα βασικά του συστατικά στοιχεία, μετά έχεις να λύσεις από ένα δύσκολο πρόβλημα, έχεις να λύσεις 10 πιο απλά. Μάλιστα. Κάποια στιγμή, βέβαια, βγαίνοντας έξω από αυτό, λες πω τι έλυσα, ας πούμε, αν έχεις αυτή την τύχη. Και έχουμε μάθει να σκεφτόμαστε με αυτό, την τεχνική της αποδόμησης. Τώρα, η ανάλυση τάσεων τι είναι? Είναι η ανάλυση των κατασκευών, μιας κατασκευής, συγκεκριμένα της κατασκευής ενός αεροσκάφους. Ναι. Τι είναι η κατασκευή? Είναι η φέρουσα, όπως λέμε στο σπίτι, φαντάζομαι, επειδή έχουμε πιο επαφή με το σπίτι μας. Είναι αυτό που λέμε η φέρουσα κατασκευή του σπιτιού, το κέλυφος, δηλαδή είναι τα σίδερα, οι πλάκες, οι κολόνες και όλα αυτά. Η άτρακτος, τα φτερά και τα δομικά συστατικά, τα δομικά στοιχεία του αεροσκάφους είναι αυτό που λέμε η φέρουσα κατασκευή, η αεροστρουκτούρα που λέμε, δηλαδή η αεροκατασκευή. Εμείς συγκεκριμένα ασχολούμαστε με αυτό, η ομάδα του stress ανάλυσης. Τώρα, πόσο δύσκολο και απαιτητικό είναι αυτό, πόσο μπορεί κάποιος να καινοτομήσει σε κάτι που έχει ήδη δομηθεί, έχει γίνει γνωστό το πώς μπορεί και πρέπει να είναι? Καταρχάς, σίγουρα είναι ένας τομέας απαιτητικός σε γνώσεις και κυρίως σε συνεχή κατάρτιση, σε συνεχή εκπαίδευση και ενημέρωση σχετικά με τις νέες τεχνολογικές μεθόδους και σε καθαρά επιστημονικό επίπεδο, επειδή όλο αυτό εμείς που δουλεύουμε, το θεωρητικό του υπόβαθρο είναι αυτό που λέγεται υπολογιστική μηχανική. Επομένως, ναι, έχει απαιτήσεις. Είναι δεδομένο. Μπορεί να καινοτομήσει όμως κάτι. Δηλαδή, έχουμε δει μια μορφή του Airbus. Έχουμε συνηθίσει, ίσως εμείς που δεν ξέρουμε, να θεωρούμε ότι αυτό είναι και δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Δεν μπορούμε να το αλλάξουμε το κέντρο βάρους του, δεν μπορούμε να πρωτοτυπήσουμε στη μορφή του. Όχι, είναι το εντελώς αντίθετο. Είναι το εντελώς αντίθετο. Τα φαινόμενα απατούν. Ξεγελάει αυτό. Αυτή η εικόνα που έχουμε για τον τομέα της αεροναυπηγικής. Η αλήθεια είναι ότι κάποια πράγματα σε κάποιον παρατηρητή, κάποιον απλόν επιβάτη που έχει ταξιδεύει και έχει μια επαφή και βλέπει το αεροσκάφος κλπ. Έχει την εξής εντύπωση, ότι σου λέει τα τελευταία 40 χρόνια, ας πούμε, εγώ το ίδιο αεροσκάφος βλέπω. Φτερά, άτρακτος, δεν αλλάζει κάτι. Αλλάζουν πάρα πολλά. Και ειδικά αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι ένας κατεξοχήν τομέας καινοτομίας. Όλος ο τομέας αεροναυπηγικής σε πάρα πολλά επίπεδα. Τώρα, συγκεκριμένα... Εσείς είσαστε υπεύθυνοι που αλλάζουν τόσα πολλά που μας λέτε. Από αυτή τη μονάδα εδώ. Ελπίζουμε, προσπαθούμε. Βλέπουμε και κάποιες. Προσπαθούμε να βάλουμε και εμείς, ας πούμε, την υπογραφή μας σε εισαγωγικά ή το λιθαράκι σε αυτή
σε αυτή την επανάσταση. Γιατί αυτή τη στιγμή πραγματικά νομίζω ότι αυτή η λέξη είναι πολύ εύστοχη. Δηλαδή, μια επανάσταση τελείται στον τομέα της αεροναυπηγικής. Είτε είναι νέα υλικά. Κυρίως, αυτή τη στιγμή υπάρχουν οι ίδιες οι εταιρείες και η Airbus πλέον ζητάνε καινούργια κόνσεπτ σχεδιασμού. Εντελώς. Δηλαδή, αυτό που αναζητούν είναι κάτι το εντελώς διαφορετικό. Ίσως σε 10-15 χρόνια θα δούμε σχεδιασμούς αεροσκαφών πολύ διαφορετικούς από αυτούς που έχουμε συνηθίσει μέχρι στιγμής. Αυτό που σχεδιάζετε εσείς σήμερα, για πότε είναι να το δούμε εμείς ή να είμαστε οι επιβάτες του? Να, ένα άλλο έτσι άχαρο κομμάτι από την άποψη της υπομονής. Η έρευνα έχει πάρα πολλά στάδια και πολλά επίπεδα. Γιατί είναι λογικό ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν κάποιοι στόχοι, κάποιοι περιορισμοί, ας μιλήσουμε για την Ευρώπη. Είναι η ασφάλεια, που είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Είναι ότι το αεροσκάφος πρέπει να είναι φιλικό προς το περιβάλλον πλέον, από τα υλικά που χρησιμοποιούνται στην κατασκευή του μέχρι και να ρυπαίνει λιγότερο, μέχρι τα επίπεδα θορύβου να είναι πολύ χαμηλότερα από αυτά που γνωρίζουμε. Επομένως, όλοι αυτοί οι περιορισμοί καθιστούν τη δουλειά του μηχανικού πάρα πολύ δύσκολη και υπεύθυνη από αυτή την άποψη. Επομένως, εμείς αυτό που λέμε ανάλυση ουσιαστικά είναι μια δουλειά στον υπολογιστή. Ίσως είναι πιο οικία η έκφραση simulation, προσομοίωση. Δηλαδή προσπαθώ να αντιγράψω ένα φαινόμενο της πραγματικότητας. Ναι. Αυτό το συγκεκριμένο είναι ένα αεροσκάφος το οποίο ο σχεδιασμός του έχει βασιστεί πάνω στο Α380, το αεροσκάφος, το δίπατο, το οποίο είναι ένας απλός πρωταρχικός σχεδιασμός. Μια αρχική ανάλυση, δεν κάνουμε σχεδιασμό εννοώ μια ανάλυση κάποιων βασικών φορτίων που πρέπει να υφίσταται η κατασκευή συνολικά. Οπότε, σε πρώτη φάση παίρνει μια γενική ιδέα. Πολύ σημαντικό είναι το decision making που λέμε, δηλαδή το ότι ο υπολογιστής μας έδωσε κάποια αποτελέσματα. Η πραγματική αξία και η δουλειά του μηχανικού είναι να κάτσει και να αποφασίσει τι ακριβώς συμβαίνει. Η Altom ανέλαβε το project το οποίο αφορά στην ανάπτυξη διαφόρων τεχνικών εγχειριδίων για το Airbus A350. Στη μονάδα της Πάτρας δημιουργούνται δύο εγχειρίδια. Το πρώτο αφορά στη συντήρηση του αεροσκάφους και το δεύτερο στον αναλυτικό κατάλογο των εξαρτημάτων, γνωστότερος IPD. Η συγγραφή των εγχειριδίων των αεροσκαφών δεν είναι κάτι απλό, πρόκειται για ιδιαίτερα δύσκολη και πολυσύνθετη διαδικασία, η οποία συνεπάγεται την ακτινογραφία του αεροπλάνου. Κάθε manual γράφεται για κάθε αεροσκάφος ξεχωριστά και με την ολοκλήρωση διαδικασίας μεταφορτώνεται σε ειδική βάση δεδομένων. Όταν αγοράζουμε μια συσκευή, ένα αυτοκίνητο, πάντα συνοδεύεται από κάποια έγγραφα, έτσι δεν είναι? Αντίστοιχα γίνεται και με τα αεροπλάνα. Απλά τα έγγραφα που το συνοδεύουν είναι πολύ λεπτομερέστερα και εξηγούν κάποια διαφορετικά πράγματα, ας πούμε, γιατί αναφέρονται σε εξειδικευμένους χρήστες και όχι στον καθημερινό άνθρωπο, έτσι. Εσείς φροντίζετε επομένως να είναι οι πληρέστερες το δυνατό πληροφορίες στα εγχειρίδια? Αυτό δεν είναι 100% στο χέρι μας. Ακολουθούμε κάποιους κανόνες που καθορίζονται τόσο από την Airbus όσο και από διεθνείς οργανισμούς αεροπλοείας κτλ.